Ο λόγος στον κύριο Βουρή Κοσμά. Γιατί? Πού είσαστε? Πού είσαστε? Ναι, συγγνώμη. Ο κύριος Ηλίας Ντούβλης, Γενικός Γραμματέας του Συλλόγου Αποφύτων Σχολής Υπαξιωματικών Διοικητικών Αεροπορίας. Ευχαριστώ κύριε Πρόεδρε. Κύριε Πρόεδρε, κύριε Υπουργέ, κύριε Ανιέθα, κυρίες και κύριοι βουλευτές, καλησπέρα σας. Εκπροσωπώντας 2.500 και πλέον αποφύτους στα 64 χρόνια λειτουργίας της ΣΥΔ και με εντολή του Προέδρου Ταξιάρχου Αποστρατεία κ. Ρούσου Γεώργιου, θα σας εκθέσω τις πάγιες θέσεις προτάσεις μας επί των διατάξεων του νομοσχεδίου. Ενός νομοσχεδίου του οποίου σημαντικό μέρος των προτινόμενων διατάξεων επηρεάζει τόσο την υφιστάμενη λειτουργία των ανωτέρων στρατιωτικών σχολών υπαξιωματικών της πολεμικής αεροπορίας, στο εξής ΆΣΗ, όσο και τους αποφύτους αυτών. Ενός νομοσχεδίου ακόμη που με τα 4 πρώτα άρθρα του πάβει την 70χρονη λειτουργία των 3 σχολών υπαξιωματικών ΣΤΙΑ, ΣΥΔ και ΣΥΔ. Ενός νομοσχεδίου τέλος που επιχειρεί να ισοπεδώσει τη σαφή από δεκαετίες ιεραρχική διάκριση των αποφύτων ΆΣΗ έναντι των συναδέλφων των αξιωματικών μη προελεύσεως παραγωγικών σχολών. Λόγω του περιορισμένου χρόνου θα επικεντρωθούμε σε 2 κεφάλαια του νομοσχεδίου, ενώ για τα υπόλοιπα καταθέσαμε ήδη σχετικό υπόμνημα. Στο πρώτο κεφάλαιο που αναφέρεται στην ίδρυση της νέας σχολής με το διακριτικό τίτλο ΣΜΙΑ και την ταυτόχρονη διάλυση των ιστορικών σχολών ΣΤΙΑ, ΣΥΔ, ΣΥΡ, αγνοώντας επιδεκτικά ίσως ότι η κάθε προαναφερθήσα σχολή αποτελεί όλα αυτά τα χρόνια μια αυτόφωτη ακαδημία ανάδειξης μικρών ηγητόρων, ένα συναισθηματικό φάρο 13.000 και πλέον συναδέλφων μας που ακόμα και σήμερα φωτίζει τα βήματά τους. Ειλικρινά δεν φανταζόμαστε ότι θα μπορούσε ποτέ να υπάρξει πολιτική ή στρατιωτική αρχή που θα πρότεινε τη διαγραφή τους μια μονοκονδυλιά. Διότι με την κατάργησή τους επιχειρούν να σβήσουν ένα κομμάτι της λαμπρής ιστορίας της πολεμικής μας αεροπορίας, επιχειρούν επίσης, χωρίς βέβαια να το καταφέρουν, να διαγράψουν από την καρδιά και την ψυχή των χιλιάδων αποφύτων την πρώτη νιώτη τους, την αφετηρία της στρατιωτικής τους σταδιοδρομίας. Δεν θα μπορούσαμε επίσης να φανταστούμε αντίστοιχη διάλυση της ιστορικής σχολής Ικάρων και της μετονομασίας της παραδείγματος χάρη σε σχολεία αξιωματικών αεροπορίας με αντίστοιχους τομείς τον επιχειρησιακό και τεχνικό. Προτείνουμε λοιπόν ευθέως την άμεση απόσυρση του πρώτου κεφαλαίου του νομοσχεδίου προκειμένου να ανασυνταχθεί πλήρως και να συμπληρωθεί με την αναφερόμενη στην αιτιολογική έκθεση αναβάθμισης της σχολής. Διαφορετικά αντιπροτείνουμε τα κατωτέρω. Πρώτον, η ονομασία της νέας σχολής να είναι Στρατιωτικό Τεχνολογικό Εκπαιδευτικό Ίδρυμα Πολεμικής Αεροπορίας. Δεύτερον, για λόγους καθαρά διατήρησης της ιστορίας και παράδοσης των ενοποιούμενων και όχι καταργούμενων ή διαβιώμενων σχολών, στις κατευθύνσεις της ενιαίας σχολής να δοθούν τα ιστορικά ονόματα αυτών, όπως προαναφέρθηκαν από τους αδελφούς συλλόγους αποφύτων. Τρίτον, στην παρεχόμενη εκπαίδευση να προσθεθεί και η πτυτική εκπαίδευση. Θεωρούμε εδώ ότι πρόκειται περί αυλεψίας. Στην κατεύθυνση διοικητικής και εφοδιαστικής υποστήριξης να προσθεθεί και η οικονομική υποστήριξη. Και εδώ θεωρούμε ότι πρόκειται περί ευλεψίας. Πέμπτον, να ρυθμιστεί νομοθετικά η ισοτιμία των πτυχίων αποφύτων ΆΣΗ με τα αντίστοιχα των τεχνολογικών εκπαιδευτικών ιδρυμάτων. Έκτον, οι ευδοκίμως αποφυτούντες σπουδαστές που σημειωτέων εισέρχονται. Τελειώνω σε μισό λεπτό. Που σημειωτέων εισέρχονται σε αυτήν με 17.500 έως 19.300 αμόρια να ονομάζονται επισμηνίες της αντίστοιχης κατεύθυνσης ειδικότητας. Στο τέταρτο κεφάλαιο περί υπηρεσιακών μεταβολών των στελεχών προτείνουμε πρώτον, καταληκτικός βαθμός των αποφύτων ΆΣΗ να είναι αυτός του Σμινάρχου για τους μη κατόχους πτυχίου ΑΕΗ ή ΤΕΗ και του ταξιάρχου σε όσους καθίστανται πτυχιούχοι σχολών ΑΕΗ ή ΤΕΗ. Αντίστοιχη άλλωστε πρόταση υφίσταται στο συζητούμενο νομοσχέδιο για τους δικαστικούς γραμματείς και τους στρατιωτικούς ιερείς. Δεύτερον, οι αξιωματικοί που προέρχονται από ΆΣΗ να συνεχίσουν να είναι αρχαιότεροι των ομοιοβάθμων συναδέλφων αξιωματικών προελεύσεως μη παραγωγικών σχολών. Κύριε Πρόεδρε της Επιτροπής, κύριε Υπουργέ, κύριε Ανιέθα, κυρίες και κύριοι βουλευτές, τελειώνοντας, σας μεταφέρουμε την αγωνία αλλά και την οργή των αποφύτων ΆΣΗ της πολεμικής μας αεροπορίας στην προοπτική κατάργηση της 70χρονης ιστορίας των σχολών μας και ευελπιστούμε ότι θα πριτανεύσει η λογική ώστε με τις κατάλληλες και ενδεδειγμένες νομοθετικές ρυθμίσεις η ΆΣΗ των ενόπλων δυνάμεων και οι απόφοιτοι αυτών να αναβαθμιστούν ουσιαστικά προς όφελος των ιδίων των ενόπλων δυνάμεων και της πατρίδας. Κύριε Υπουργέ, μη συνδέσετε το όνομά σας με τη διάλυση των ιστορικών αυτών σχολών για τη δίθεν εξοικονόμηση λίγων ευρώ που αποτελούν σταγόνα στον ωκεανό του προϋπολογισμού του ΓΕΘΑ. Οι απόφοιτοι της ΣΤΙΑ, ΣΥΔ και ΣΥΔ δεν θα τους συγχωρήσουν ποτέ σε κανέναν. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστούμε τον κύριο Ντούβλη.